Hey guys! Σήμερα παίξουμε Minecraft. Hey guys! Είναι εδώ ξαδελφός μου. Είπα να τον βάλω και αυτό στο βίντεο, μιας και θα είναι η πρώτη του φορά. Ναι. Όσοι νομίζω θα κάνω κάτι το ιδιαίτερο σε αυτό το βίντεο, θα κάνω κάτι, απλώς θέλω να σας εξηγήσω κάποια πραγματάκια. Όπως βλέπετε, αυτό το Minecraft είναι καινούριο που βγήκε. Καινούριο version. Και άμα το ξέρετε, είναι όπως λίγο του υπολογιστή. Άμα γράψεις Game Mode 0, που είμαι τώρα Creative, θα πάω Survival. Είναι όπως υπολογιστή και αυτό σε διευκολύνει. Αγόρι μου γκώσεις. Όχι ρε. Φέρτε λίγο. Δεν ακούγεσαι. Είναι λίγο ρε. Ναι, δεν γίνεται, μετά θα ακούμε εγώ και είναι δικό μου το βίντεο. Anyway. Ξέρεις ότι έτσι όπως μιλάς δεν ακούγεσαι καν. Ναι. Πρέπει να μιλάς όπως εγώ. Okay. Ναι, μόνο που θα είσαι εκεί κάτω, θα είσαι εδώ. Ξέρω εγώ, είναι 20 μέτρα μακριά, guys. Είναι λίγο χαλές. Έτσι ρε. Καλά, εσύ, εγώ θα ανεβάζω, δεν σβήνω γι' αυτό. Είχαμε κάνει κι άλλο και μου ζήτησε να το σβήσω το που κάνω. Επειδή ήταν μαλακία. Ναι. Επειδή έκανες μαλακίες, όχι επειδή τα μαλακία. Anyway, δεν θέλετε να βρεις μαλακίες έκανε. Θα μετανιώσετε την ημέρα που το είδατε. Κάντε subscribe, έτσι. Ναι ρε, επειδή είμαι εγώ μέσα. Κάντε πολλά likes επειδή είμαι εγώ μέσα. Για να με subscribe. βάζει, και σε άλλα βίντεο. Κάντε dislike, άμα όντως έχω subscribe πολλά, θα σε βάλω. Άμα δεν έχω, άμα τον θέλετε guys στα βίντεο μου, κάντε μου μια γραφή και γράψτε μου στα σχόλια άμα θέλετε να είναι μες στα βίντεο. Φυσικά και θέλω, τι ρωτάς. Ναι, ξανά. Το Iron μας έβγαινε φίλε. Όπως βλέπετε και κουνιέται πάρα πολύ γρήγορα το βελάκι. Επίσης δεν έχω δοκιμάσει να παίξω καθόλου με το σταυρό, αλλά δεν θέλω, βαριέμαι να τα αλλάζω τώρα. Και ο ξάδελφός μου ξέρει να παίζει Minecraft, μόνο... Καλύτερα από εσένα. Ναι, λέμε τώρα. Μόνο που λίγο δεν έχει το παλιό version, δεν έχει το καινούργιο. Όχι το παλιό ρε. Όχι, τώρα παλιό το έχω σβήσει στο tablet, το έχω σβήσει και στον υπολογιστή, το έχω μόνο στο PlayStation το καινούργιο. Αυτό στο PlayStation δεν είναι το καινούργιο. Ναι, αλλά είναι Minecraft. Ναι, εγώ μιλάω για το καινούργιο όμως. Okay. Anyway. Λοιπόν. Σε αυτό το βίντεο δεν είχα να πω κάτι ιδιαίτερο. Απλώς ένα σας χαρίσω. Θα σας μιλήσει λίγο τώρα εκείνος να σας πει άμα φτιάξει δικό του κανάλι. Μίλα! Σκέφτομαι να φτιάξω δικό μου κανάλι, αλλά δεν το βλέπω. Άμα είναι να φτιάξει κανάλι, χρειάζεται εφαρμογές, το ξέρεις έτσι. Όπως βλέπετε αυτό που κουνάω τώρα είναι εφαρμογή Mobizen. Αυτή η εφαρμογή είναι η μόνη που έχω βρει για να κάνω record χώρι όσα λεπτά θέλω. Είναι η μόνη. Άλλη δεν έχω βρει. Έχω βρει κι άλλα, αλλά σε αφήνει να κάνεις βίντεο μόνο 5 λεπτά, όχι παραπάνω. Ναι, εντάξει. Κάντε like, κάντε subscribe, Όχι, κάντε ένα share. θέλω να πω και κάτι άλλο. Πολύ, επειδή όπως βλέπετε έχω τόσα demo και όλα αυτά είναι σωστά μαντέψατε, τα έχω πάρει από Creative. Λοιπόν, μην κοροϊδέψετε. Αυτό κάνει συνέχεια. Ναι ρε, όχι, έλα ρε. Έλα, βλάκα λέει κάνω. Πλάκα. Το έχω και στον υπολογιστή. Όφα. Ναι, το έχω και στον υπολογιστή. Παίζω πιο συχνά στον υπολογιστή εννοείται. Εντάξει. Έχει και λίτρα στον υπολογιστή. Ναι, έχω και όχι λίτρα, ελίτρα. Άρα, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα subscribe, κάντε ένα share. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να παίξω κανένα άλλο παιχνίδι. Σας ενημερώσω όταν αποφασίσει να φτιάξει δικό του κανάλι και αυτά. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.